Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Όταν σκεφτόμαστε άμεσες αποκαταστάσεις σε οπίσθια δόντια, τα δύο υλικά επιλογής είναι το αμάλγαμα και η σύνθετη ρητίνη. Και ένα από τα βασικά προβλήματα προκύπτουν, πιστεύω, ότι οι περισσότεροι από εμάς έχουμε εκπαιδευτεί στο αμάλγαμα και δεν ξέρουμε ακριβώς πώς πρέπει να διαφοροποιήσουμε την τεχνική μας όταν ερχόμαστε να χρησιμοποιήσουμε σύνθετη ρητίνη. Αυτά τα δύο πράγματα είναι αντίθετα μεταξύ τους. Περισσότερες ιδιότητες ότι έχει το ένα υλικό ακριβώς το αντίθετο έχει το άλλο. Έτσι, παραδείγματος χάρη, το αμάλγαμα έχει κακή αισθητική, σε αντίθετη με τις ρητίνες, οι οποίες παρουσιάζουν εξαιρετική αισθητική, οι οποίες επίσης δυναμώνουν το δόντι καθώς συγκολούνται σε αυτό, σε αντίθεση με το αμάλγαμα που απλά γεμίζει το χώρο, δεν συγκολλάται στο δόντι και δεν δυναμώνει το δόντι, αλλά έχει το μεγάλο πλεονέκτημα το αμάλγαμα της ισχυρής αντιτεριοδονογόνου δράσης. Τόσο το υλικό όσο και τα ευγενολούχα ουδέτερα στόματα που χρησιμοποιούνται έχουν εξαιρετική αντιτεριοδονογόνο δράση σε αντίθεση με την σύνθετη ρητίνη που δεν έχει αντιτεριοδονογόνο δράση, γεγονός που δημιουργεί προβλήματα γιατί καθώς συστέλλεται το υλικό κατά τον πολυμερισμό μπορεί να έχουμε κενά σε αντίθεση με το αμάλγαμα το οποίο διαστέλλεται κατά την πήξη. Το αμάλγαμα επίσης έχει την ευκολία κατά την τοποθέτηση σε αντίθεση με την ρητίνη που απαιτεί πολύπλοκη διαστρωμάτωση και επίσης στη σύνθετη ρητίνη είναι δύσκολη η δημιουργία σωστών σημείων επαφής, κάτι που είναι πολύ εύκολο στο αμάλγαμα, που στο αμάλγαμα επίσης έχουμε το χρόνο κατά την πήξη αυτού να διαμορφώσουμε ευκολότερα θα έλεγα τη σύγκληση σε αντίθεση με τη ρητίνη που καθώς παγώνει το υλικό άμα έχουμε κάποιο πρόβλημα μετά πρέπει να τροχίζουμε για αρκετό χρονικό διάστημα. Βλέπουμε λοιπόν αυτά τα δύο υλικά είναι εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους. Και η σύνθετη ρητίνη παρουσιάζει αρκετά προβλήματα στη χρήση. Στη σύντομη αυτή παρουσίαση θα θέλω να σας δείξω κάποιους παράγοντες που σχετίζονται έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα στην κλινική πράξη. Τώρα, στον τρόπο σκέψη μου, το πρώτος και κυρίως παράγοντας είναι αν μπορώ να ελέγξω την υγρασία. Γι' αυτό και μου αρέσει να χρησιμοποιώ πάρα πολύ τον ελαστικό απομονωτήρα. Εκτός όμως από τον έλεγχο της υγρασίας, όπως θα δούμε σε αυτό το παράδειγμα, ο ελαστικός απομονωτήρας έχει και ένα άλλο βασικό πλεονέκτημα. Κατά την χρήση του, βλέπουμε εδώ πέρα, με το τελείωμα της κοιλώτας, έχουμε αποθήσει τα ούλα προς τον αφιένα και μας δίνουν πολύ μεγάλη ευκολία στον χειρισμό της ρητίνης και στη λίανση στην περιοχή. Έτσι όπως βλέπουμε μετά σχεδόν την τελείωση της αποκατάστασης στο αριστερό τμήμα, όταν έρχεται ο ασθενής μετά από καιρό για την επανεξέταση, βλέπουμε πως τα ούλα έχουν γεμίσει πάρα πολύ καλά την περιοχή, αλλά όταν δουλεύαμε είχαμε ευκολία στους χειρισμούς, επειδή ο ελαστικός απομονωτήρας, εκτός από τον έλεγχο της υγρασίας, αποθεί και τα ούλα στην περιοχή του αφιένα. Τώρα, ο δεύτερος βασικός παράγοντας είναι το μέγεθος της κοιλώτας. Και η βιβλιογραφία είναι σαφής, μικρές σε μέγεθος κοιλότητες είναι πολύ καλύτερα να τις δουλεύουμε σύνθετες ρητίνες. Επίσης, έχουμε στο μυαλό ότι μπορούμε να κάνουμε ξεχωριστές κοιλώτες, δεν είναι ανάγκη να τις ενώσουμε όπως θα κάναμε στο αμάλγαμα και είναι ευκολότερο το περιστατικό στο αριστερό τμήμα από ότι παραδείγματος χάρη μια μεγαλύτερη σε μέγεθος κοιλώτας στο δεξί τμήμα, που από ένα σημείο και μετά για κάποιους είναι πιο εύκολο να πηγαίνουμε σε έμεσες αποκαταστάσεις σύνθετης ρητίνης και όχι σε άμεσες. Τώρα, εκεί πέρα που περιπλέκεται η κατάσταση είναι τι συμβαίνει ανάλογα με το σχήμα της κοιλότητας. Έτσι, ανοιχτού τύπου κοιλώτες όπως η δεύτερη ομάδα είναι ευκολότερες από ότι κλειστού τύπου κοιλώτες όπως η πρώτη ομάδα που βλέπουμε δεξιά. Όμως όλοι μας θα προτιμούσαμε να αποκαταστήσουμε το δόντι στα δεξιά με τις μικρού τύπου κοιλώτες ακόμα και είναι πρώτη ομάδα παρά με μεγαλύτερου τύπου κοιλότητες. Και όμως ένα πράγμα που συμβαίνει είναι ότι οι πρώτη ομάδα κοιλώτες στα δεξιά μπορεί να μας δημιουργήσουν πολύ μεγαλύτερα προβλήματα στην μεταφρακτική ευαισθησία από ότι η κοιλότητα στο αριστερά. Στα αριστερά έχουμε πρόβλημα στο πώς να δώσουμε τα σημεία επαφής και τη μαστική μορφολογία, αλλά ως προς τη διαστρωμάτωση δεν θα έχουμε προβλήματα εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού. Και αυτό μας μπερδεύει. Σε μία λοιπόν έρευνα που είχαμε κάνει στο παρελθόν, αυτό που ερευνήσαμε είναι, πήραμε τα δύο άκρα, δηλαδή πήραμε κοιλότητες όπως φαίνεται στα αριστερά, που είναι σαν υπερένθετοι, για λόγους ομοιομορφίας δεν σκαλίσαμε αισθητική ανατομία, αλλά ήταν επίπεδες. Και πρώτης ομάδας κοιλότητας, όπως φαίνεται δεξιά, όπου και στις δύο περιπτώσεις έγινε bulk filling, δηλαδή τοποθετήθηκε το σύνολο της ρητίνης και έγινε πολυμερισμός σε ένα χρόνο.
Στη συνέχεια, αυτό που είδαμε, εξετάσαμε την οριακή εφαρμογή εξωτερικά, αλλά και την εσωτερική οριακή, την εσωτερική εφαρμογή εσωτερικά της κοιλότητας με τη βοήθεια ηλεκτρονικού μικροσκοπίου, και αυτό που είδαμε ήταν αρκετά παράξενο. Στο μυαλό μας, οι δύσκολες κοιλότητες που είναι σαν υπερένθετη στο αριστερό τμήμα είχαν εξαιρετική εφαρμογή πριν τη φόρτιση και μετά τη φόρτιση, γιατί τα δόντια τα βάλαμε σε thermocycling, σε θερμική κόπωση αλλά και ταυτόχρονα μηχανική κόπωση, είδαμε ότι μετά την φόρτιση αυτό έπεφτε, πήγαινε στο 75% εξωτερική εφαρμογή, αλλά όταν παίρναμε και κόβαμε τα δόντια και βλέπαμε εσωτερικά τι γινόταν, βλέπαμε ότι το άνοιγμα από αυτό το 75% ήταν λίγο στο όριο. Όλο εσωτερικά ήταν σχεδόν κλειστό. 97% είχαμε τέλεια εφαρμογή της ρητίνης στην σωδοτικού συστούς. Αντίθετα, στις πρώτες ομάδες τύπου κοιλότητες, βλέπω ότι η οριακή εφαρμογή εξωτερικά ήταν 65%, είχαμε αρκετά ανοιχτά όρια, τα οποία δεν είχαμε μεγάλη επιδείνωση μετά τη φόρτιση, αλλά όταν κόβουμε τα δόντια και βλέπουμε τι γίνεται εσωτερικά, βλέπαμε ότι είχαμε όχι καλή προσαρμογή. Περίπου μόνο 58% είχαμε τέλεια προσαρμογή, περίπου δηλαδή στο μισό της κοιλότητας η ρητίνη είχε ξεκολλήσει από την οδοντίνη ή την αδαμαντίνη εσωτερικά. Πού οφείλεται τώρα αυτά? Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι αυτή τα δύο άκρα, αυτοί οι δύο τύπου κοιλότητες, ανοιχτού τύπου αριστερά ή κλειστού τύπου δεξιά, συμπεριφέρονται εντελώς διαφορετικά εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού. Όταν θα έχουμε πολυμερισμό, η ρητίνη θα μικρύνει. Το θέμα είναι, η συστολή θα μικρύνει, η ρητίνη θα μικρύνει. Το θέμα είναι τι επιπτώσεις θα έχει η συστολή πολυμερισμού. Και αυτό εξαρτάται από το πόσες ελεύθερες επιφάνειες έχουμε. Στην περίπτωση αριστερά έχουμε πολλές ελεύθερες επιφάνειες που καθώς μικραίνει η ρητίνη, καθώς συστέλλεται, μπορεί εύκολα να μικρύνει οι ελεύθερες επιφάνειες χωρίς να έχουμε επιπτώσεις στη συστολή πολυμερισμού. Αντίθετα, στην περίπτωση δεξιά έχουμε λίγες ελεύθερες επιφάνειες και καθώς θέλει να μικρύνει, δεν έχουμε περιοχές οι οποίες μπορεί να ρεύσει προς το εσωτερικό της κοιλότητας, προς το κέντρο, χωρίς να έχουμε προβλήματα. Έτσι λοιπόν, στην περίπτωση αριστερά έχουμε μικρή συγκολούμενη επιφάνεια σε σχέση με το σύνολο της αποκατάστασης, ενώ δεξιά αντίθετα έχουμε πολύ μεγάλο τμήμα της αποκατάστασης που έχει συγκολούμενες επιφάνειες. Εκεί πέρα λοιπόν, στην ουσία, αυτό είναι το πρόβλημά μας. Γιατί καθώς θα έρθει και θα συσταλεί η ρητίνη από τη συστολή πολυμερισμού, στη μία περίπτωση έχουμε πολύ ελεύθερη επιφάνεια που μπορεί να έρθει εσωτερικά χωρίς να έχουμε επιπτώσεις στην επιφάνεια συγκόλληση, ενώ στην άλλη περιοχή δεξιά έχουμε πολύ λίγες ελεύθερες επιφάνειες, άρα δεν μπορεί εύκολα να ρεύσει το υλικό. Έτσι, στην περίπτωση αριστερά το στρες θα είναι μειωμένο, ενώ αντίθετα δεξιά θα έχουμε πολύ αυξημένο στρες, αυξημένες δυνάμεις εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού. Αυτό στα αγγλικά εκφράζεται από τον configuration factor, τον παράγοντα διαμόρφωσης της κοιλότητας, που είναι ο λόγος των συγκολούμενων προς τις ελεύθερες επιφάνειες. Και όπως βλέπουμε στο σχήμα δεξιά, αν σκεφτούμε ότι η ρητίνη είναι ένας κύβος, ο οποίος συγκολείται στις κόκκινες επιφάνειες που είναι ο οδοντικός συστός, αριστερά, όταν έχουμε μία επιφάνεια από τις 6 να συγκολείται, ο λόγος αυτός είναι 0,2, δηλαδή έχουμε 5 ελεύθερες, μία συγκολούμενη προς 5 ελεύθερες, ενώ στο άλλο άκρο, στην πρώτη ομάδα έχουμε μία ελεύθερη προς 5 συγκολούμενες, άρα πάμε σε ένα configuration factor ίσο με 5. Όσο πιο πολύ προς τα δεξιά πάμε, τόσο περισσότερα προβλήματα έχουμε με την συστολή πολυμερισμού, όσο πιο πολύ προς τα αριστερά τόσο λιγότερα. Έτσι παραδείγματος χάρη, στο αριστερό τμήμα του σχεδίου, όπου σκεφτόμαστε παραδείγματος χάρη μια όψη σύνθετη ζητήνης, μπορείτε να την εφαρμόσουμε όλοι στο δόντι να την πολυμερίσουμε σε ένα χρόνο και δεν θα έχουμε προβλήματα με τη συστολή πολυμερισμού, ενώ αντίθετα στο δεξί τμήμα σε πρώτης ομάδας είναι απαραίτητο να έχουμε σωστή διαστρωμάτωση, γιατί διαφορετικά η συστολή πολυμερισμού θα μας δημιουργήσει αρκετά προβλήματα. Και αυτό, ένα άλλο πράγμα μάλλον πρέπει να έχουμε στο μυαλό είναι το εξής, ότι στα φωτοπολυμεριζόμενα υλικά, εδώ πέρα με MOV βλέπουμε την συστολή πολυμερισμού και με γαλάζιο βλέπουμε τις δυνάμεις συστολής του πολυμερισμού, όταν το υλικό στο φωτοπολυμεριζόμενο θα έρθει να πολυμεριστεί γρήγορα, έχουμε ταχεία εξέλιξη του πολυμερισμού, θα έχουμε τις δύο αυτά φαινόμενα να είναι εξελίσσονται πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους, ενώ αντίθετα, εδώ πέρα ο οριζόντιος άξονας είναι στα 3 λεπτά,
Ενώ αντίθετα, δεξιά στο αυτοπολυμεριζόμενο υλικό που ο άξονας δεν είναι ο ίδιος αντιστοιχεί σε 13 λεπτά, βλέπουμε ότι καθώς εξελίσσεται αργά ο πολυμερισμός του υλικού, έχουμε ένα κενό μεταξύ της μόνης γραμμής που είναι η γραμμική συστολή πολυμερισμού και της γαλάζιας που είναι η δυνάμεις συστολής πολυμερισμού. Αυτό λοιπόν έχουμε μειωμένη εξέλιξη των δυνάμεων πολυμερισμού, γενικώς γεγονός που μας δημιουργεί λιγότερα προβλήματα. Αυτό προσπαθήσαμε να το ψάξουμε και σε μία άλλη έρευνα, όπου πήραμε υλικά με διπλού πολυμερισμού, αυτά που χρησιμοποιούνται για την ανασύσταση κολοβωμάτων, και είδαμε παραδείγματος χάρη ότι όταν έγινε άμεσος πολυμερισμός με φως, εδώ πέρα είχαμε μία κοντινή εξέλιξη της γραμμικής συστολής πολυμερισμού και των δυνάμεων, δηλαδή το πόσο θα μικρύνει το υλικό και τι δυνάμεις θα δημιουργηθούν, ενώ αν αφήναμε το υλικό μόνο με χημικό πολυμερισμό, θα βλέπουμε ότι είχαμε μια καθυστέρηση στην εξέλιξη των φαινομένων, καθώς είχαμε μόνο χημικό πολυμερισμό, αλλά το πόσο μικραίνει και τι δυνάμεις έχουμε, υπάρχει ένα κενό όπου δημιουργούνται έτσι λιγότερες δυνάμεις. Αν τώρα αφήσουμε το υλικό για 10 λεπτά να πολυμεριστεί χημικά και στη συνέχεια δώσουμε τον πολυμερισμό με φως, βλέπουμε ότι στο πρώτο κομμάτι οι δυνάμεις έρχονται αρκετά μετέπειτα από τη γραμμική συστολή, αλλά όταν θα κάνουμε το φως αυτά εξελίσσονται πάρα πολύ μαζί. Άρα βλέπουμε ποια είναι η σχέση μεταξύ το υλικό θα πολυμεριστεί, αλλά πώς ο χημικός πολυμερισμός μας επιτρέπει να έχουμε μικρότερες δυνάμεις συστολής πολυμερισμού. Τώρα, όταν έχουμε αμυγώς φωτοπολυμεριζόμενα υλικά, κατανοητό είναι ότι πρέπει να κάνουμε τη σωστή διαστρωμάτωση, γιατί θα έχουμε μεγάλες δυνάμεις από τη συστολή πολυμερισμού. Και στο πείραμα που λέγαμε πιο πριν, όπου πήραμε ομάδες πρώτης κοιλότητας, τις γεμίσαμε σε ένα χρόνο και πολυμερίσαμε το υλικό όλο μαζί, όταν πήραμε και κόψαμε τα δόντια, ένα πράγμα που παρατηρήσαμε είναι το εξής. Τα συγκολητικά μας συστήματα είναι αρκετά αποτελεσματικά και η ρητίνη μπορεί να μείνει κολλημένη τέλεια στην αδαμαντίνη, αλλά εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού μπορεί, καθώς συστέλνει το υλικό, να έρχεται και να κάνει κρακ εσωτερικά στην αδαμαντίνη. Αυτές τις ρογμές της αδαμαντίνης, οι οποίες εξελίσσονται από το εξωτερικό μέχρι την εσωτερικά την οδοντίνη. Τώρα, αν πάρουμε το υπερπολφικό τείχωμα, αυτό που βλέπαμε είναι ότι πολύ συχνά η ρητίνη ερχόταν και εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού που κολλούσε στο συγκολητικό παράγοντα και ερχόταν να ξεκολλήσει στο συγκολητικό παράγοντα από την οδοντίνη. Και σε αυτή την περίπτωση θα είχαμε προβλήματα μεταφρακτικής ευαισθησίας. Καθώς η αποκολλημένη υποκατάσταση και το κενό που υπάρχει μέσα εκεί πέρα μπορεί να έχουμε μετακίνηση υγρού μέσα στα οδοντοσονάρια, γεγονός που μεταφράζεται σε αυγενική ευαισθησία. Οι ρογμές στην αδαμαντίνη είναι κάτι το οποίο με τη σωστή διαστρωμάτωση το αποφεύγουμε, αλλά εδώ πέρα βλέπουμε ένα περιστατικό, είναι αυτή η χαρακτηριστική άσπρη γραμμή που βλέπουμε στην άπο επιφάνεια του γονθίου. Και καθώς έψαχνα τα περιστατικά στο αρχείο μου, είδα και ένα άλλο περιστατικό που με παραξένεψε, καθώς σκέφτηκα ότι είναι λίγο δύσκολο να έχω δημιουργήσει τέτοιο πρόβλημα στο δόντι, γεγονός που επιβεβαιώθηκε από τις φωτογραφίες πριν την τοποθέτηση του υλικού, που βλέπουμε ότι καμιά φορά έχουμε ρογμές στην αδαμαντίνη από προηγούμενες καταστάσεις και όχι εξαιτίας των δυνάμεων συστολής πολυμερισμού. Τώρα, σε ακραία περιστατικά, η διαστρωμάτωση που κάνουμε μπορεί να μην μας δώσει λύση. Βλέπουμε αυτό το περιστατικό που είχαμε αρκετή τεριδόνα και μετά την αφαίρεση τεριδόνας έχει μείνει ένα πάρα πολύ λεπτό κέλυβος αδαμαντίνης γύρω-γύρω. Ακόμα και αν βάλαμε flowable ρητίνη στα όρια και στη συνέχεια η διαστρωμάτωση στην οδοντίνη έγινε σε 4 διαφορετικά στρώματα να μην ενώσουμε τα φύματα, στην αδαμαντίνη σε άλλα 4 στρώματα, εξαιτίας της συστολής πολυμερισμού και του post-curing βλέπουμε ότι δημιουργήθηκαν αυτές οι ρογμές γλωσσικά στην αδαμαντίνη. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση έμεση αποκατάσταση γιατί ήταν στην αρχή της ορθοδοντικής θεραπείας. Βλέπουμε όμως ότι μετά την ολοκλήρωση προχωρήσαμε σε μία έμεση αποκατάσταση, καθώς ήταν αρκετά μεγάλη η κοιλότητα, αλλά βλέπουμε είναι ενδεικτικό πως οι δυνάμεις συστολής πολυμερισμού μπορεί να δημιουργήσουν πρόβλημα όταν έχουμε απλά αδαμαντίνη περιφερικά η οποία δεν συμπεριφέρεται πάρα πολύ καλά. Η οδοντίνη ιστορικά είναι αυτή που θα απορροφήσει τις τάσεις και όχι η αδαμαντίνη.
Αυτά τα λίγα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και εύχομαι να τα πούμε από κοντά σε κάποιο θεωρητικό ή πρακτικό σεμινάριο που διοργανώνουν τα M&M Dental Seminars. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.